Ξυπνήσαμε, είναι 8:43. Σήμερα ξεκινάει το ωραίο. Ήρθαμε στο μέρος για το snowmobile. Τώρα λογικά θα αλλάξουμε, θα φορέσουμε και άλλα ρούχα για να είμαστε πιο ζεστοί και τέτοια. Αυτό θα οδηγήσει ο αδερφός και δεν ξέρω πώς θα πάει. Αυτό πρώτη φορά ανεβαίνω στο snowmobile. Θα δείξει. Καλά τα βάζω, Μια χαρά. Σιγά σιγά, σας στέλνουμε το εργαλείο. Για να φύγουμε, είπε θέλει κάποια λεπτάκια λίγο, εντάξει, έχει και μείον 20, πόσο έχει, θα έχει πολύ. Κάπου τόσο. Έχουμε κάνει ένα διάλειμμα από το snowmobile, είμαστε εδώ με τον Jonas, hello. So right now we are here in the middle of the forest. And this way you can see the Ruka slopes over here. A beautiful day today. Επιστρέψαμε, τώρα θα αλλάξουμε, θα πάμε για φαγητό και μετά έχει ένα απίστευτο driving experience.